θα ήθελα να καλέσω στο βήμα το Φώτη του Βιουτζή, τον υποψήφιο δήμαρχο με τους ενεργούς πολίτες για την ανατροπή στο Περιστέρι. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που κάνετε στο πρόσωπό μου, αλλά και στην παράταξη των ενεργών πολιτών, να βρίσκεστε εδώ έτοιμοι για τον αγώνα μας, το δίκαιο αγώνα που κάνουμε για αυτή την πόλη, για την περιφέρεια και για τον τόπο. Συνηθίζεται να λέγεται κάθε φορά, για κάθε εκλογική αναμέτρηση, ότι η συγκυρία είναι κρίσιμη. Όμως αυτή τη φορά δεν χρειάζεται να πει κανείς κάτι. Ο καθένας μας βιώνει στην καθημερινότητά του τη βαρβαρότητα της μνημονιακής πολιτικής. Μέρα με τη μέρα η κρίση βαθαίνει. Η συγκυβέρνηση και η Τρόικα δείχνουν όχι μόνο να μην καταλαβαίνουν τα οδυνηρά για τους πολίτες αποτελέσματα αυτής της πολιτικής, αλλά με περισσή αλαζονία καυχόνται. Καυχόνται για τις επιτυχίες αυτής της πολιτικής. Καυχόνται για τη φτώχεια και την απόγνωση. Καυχόνται για την ανεργία και για τα λουκέτα. Υπερηφανεύονται γιατί διέλυσαν το κοινωνικό κράτος, την υγεία και την παιδεία. Υπερηφανεύονται γιατί οι νέοι αναγκάζονται να ξενιευτευτούν. Όταν οι άνθρωποι αδυνατούν να τα βγάλουν πέρα με τη ζωή τους, αυτοί μιλάνε για success story, για επιτυχημένη ιστορία. Όταν η κοινωνία βρίσκεται σε απόγνωση, μη μπορώντας να τα βγάλει πέρα με τους κουτσουρεμένους μισθούς και τις συντάξεις και τα αναρρύθμιτα χαράτσια, αυτοί μιλάνε για πρωτογενές πλεόνασμα. Στις επερχόμενες τριπλές εκλογές, ο κάθε άνθρωπος είναι μπροστά στο δίλημμα. Θεωρεί επιτυχημένη αυτή την πολιτική των μνημονίων ή μήπως η πολιτική αυτή πρέπει να ανατραπεί? Αν απαντήσει ότι είναι επιτυχημένη αυτή η πολιτική, ας πάει με αυτούς που τη στηρίζουν. Αλλά αν απαντήσει ότι η πολιτική αυτή πρέπει να ανατραπεί και με την ψήφο του στηρίξει τις δυνάμεις που εφαρμόζουν αυτή την πολιτική, γίνεται συνένοχος. Για μας, εκείνο που προσδίδει αξία στην έννοια πόλη είναι ο ίδιος ο άνθρωπος. Τι αξία έχει μια πόλη με μαραζωμένους εξαιτίας της κρίσης πολίτες, με νεκρά μαγαζιά, χωρίς οίκα και δημόσια περίθαλψη, με το Αττικό νοσοκομείο διαλυμένο, χωρίς προσωπικό και τα απαραίτητα για να λειτουργήσει, με ρημαγμένα σχολεία, με απολυμένους εκπαιδευτικούς, με δεκάδες χιλιάδες ανέργους και χιλιάδες ανασφάλιστους. Αυτοί που διεκδικούν το Δήμο πρέπει να έχουν ξεκάθαρη θέση. Σε αυτές τις εκλογές, ο μύθος των ανεξάρτητων υποψηφίων δεν θα περάσει. Γιατί η πολιτική των μνημονίων στηρίζεται από συγκεκριμένες δυνάμεις. Δεν μπορείς να είσαι ανεξάρτητος αντιμνημονιακός και όχι μόνο να μην καταγγέλεις αυτές τις δυνάμεις, αλλά να εξαρτάσαι και να στηρίζεσαι από αυτές. Δεν μπορείς να είσαι αντιμνημονιακός και να μην έχεις συνταχθεί ούτε μια φορά στους αγώνες των θυγωμένων από τη μνημονιακή καταιγίδα πολιτών, για να μην χαλάσεις τη σχέση σου με την κυβερνητική ηγεσία. Να μην είσαι παρόν στους αγώνες των απολυμένων. Να μην συμπαραστέκεις στον αγώνα των γιατρών και των ασφαλισμένων ενάντια στο κλείσιμο του ΙΚΑ. Να μην έχεις κινητοποιήσει ούτε μια φορά μέσα σε 12 χρόνια τους πολίτες για δίκαια αιτήματά τους. Πόσο μάλλον για καυτά ζητήματα, όπως η ανεργία, τα λουκέτα, η ανασφάλιστη και άλλα. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, η παράταξη των ενεργών πολιτών δεν έκρυψε από κανένα την πραγματική της ταυτότητα. Αντλούμε τη δύναμή μας από τις βαθιές ρίζες και τους αγώνες και τις θυσίες της αριστεράς. Από τα ιδανικά της δημοκρατίας, της ελευθερίας και της δικαιοσύνης. Είμαστε μια αριστερή ριζοσπαστική παράταξη που επιδιώκει όμως ευρύτερες συνεργασίες με φορείς, παρατάξεις και μεμονωμένα άτομα στη βάση προγραμματικών συγκλήσεων.
Η παράταξη των ενεργών πολιτών για την ανατροπή στο Περιστέρι καλεί όλες τις υγιείς δυνάμεις, παρατάξεις και μεμονωμένους πολίτες στη συγκρότηση αντιμνημονιακού μετώπου που θα ενώνει όλους τους κατοίκους της πόλης που βουλιάζουν ολοένα και περισσότερο στα ερείπια που αφήνουν πίσω τους οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Τους καλούμε να δώσουμε από κοινού τον αγώνα για την ανατροπή. Τους καλούμε να συνειδητοποιήσουν την κρισιμότητα αυτών των εκλογών και να μην συνεχίσουν να σκέφτονται με το εγώ, αλλά με το εμείς. Δεν θέλουμε τη διοίκηση του Δήμου απλά για να αντικαταστήσουμε τα πρόσωπα. Θέλουμε το Δήμο για να αλλάξουμε το μοντέλο αυτοδιοίκησης με όρους δημοκρατίας, συμμετοχής και αλληλεγγύης. Θέλουμε το Δήμο για να εκφράσουμε μια πολιτική ανθρωπιάς για όλους τους κατοίκους της πόλης, ανεξάρτητα από ιδεολογικές και πολιτικές πεποιθήσεις. Να μην αφήσουμε ούτε ένα συμπολίτη μας να βυθιστεί στο βάλτο του μνημονίου. Έχουμε απεριόριστο σεβασμό στον απλό άνθρωπο που αγωνίζεται καθημερινά με αγωνία για τη ζωή του και για το μέλλον των παιδιών του, την ίδια στιγμή που ο Δήμαρχος φροντίζει μόνο τη βιτρίνα της πόλης και επιμελείται την προσωπική του εικόνα προβάλλοντάς τη από κανάλι σε κανάλι. Στόχος μας είναι ο χαμογελαστός άνθρωπος, ο άνθρωπος της γειτονιάς, που θα βιώνει την καθημερινότητά του με ποιότητα ζωής, που θα συμμετέχει και θα συμβάλλει ουσιαστικά στη διαμόρφωση της πολιτικής του Δήμου. Μπορούμε και πρέπει λοιπόν να ανατρέψουμε τη μέχρι σήμερα ακολουθούμενη από πλευράς διοίκησης πολιτική. Να συνθέσουμε τις απόψεις και θέσεις μας, να προχωρήσουμε μαζί ενωμένοι σε κοινό μέτωπο. Μας ενώνει ο χτυπημένος αλίπητα από τη μνημονιακή πολιτική Περιστεριώτης. Μας ενώνει το χρέος να κερδίσουμε το Περιστέρι, γιατί Περιστέρι είμαστε όλοι εμείς. Θα παλέψουμε για την εφαρμογή του προγράμματός μας, που ανταποκρίνεται στις σημερινές αλλά και ευριανές ανάγκες της κοινωνίας, ακούγοντας τη φωνή της. Θα παλέψουμε στα εξής μέτωπα. Πρώτο μέτωπο, αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Κανένας άνθρωπος χαμένος, καμιά πληγή ανοιχτή, αλληλεγγύη για όλους χωρίς εξαιρέσεις. Προστασία της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Αγώνας για την υγεία, την παιδεία που γκρεμίζονται. Δημιουργία κοινού μετώπου Δήμου και πολιτών για την προστασία κάθε πολίτη που κινδυνεύει να βρεθεί άστιγος ή χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα εξαιτίας της μνημονιακής λέλαπας. Προστασία των δικαιωμάτων των ευπαθών ομάδων της κοινωνίας. Κοντά στους χρήστες ναρκωτικών, τους οροθετικούς, κοντά στα δικά μας παιδιά, στους νέους μας που ψαλιδίζονται τα όνειρά τους. Στους ηλικιωμένους που προδόθηκαν οι θυσίες και οι αγώνες μιας ολόκληρης ζωής. Στις γυναίκες που αντιμετωπίζουν το βίαιο πρόσωπο μιας ανάλγητης πολιτείας που αποστρέφει το πρόσωπό της από τα προβλήματα της εργαζόμενης, της άνεργης, της πολύτεκνης μητέρας. Ποιότητα ζωής. Μέτρα για το περιβάλλον. Το πράσινο, την προστασία από την υψηλή ρύπανση, την αποκομιδή των σκουπιδιών με επιστημονικές προσεγγίσεις, διαχωρισμός στην πηγή και ανακύκλωση στο πλαίσιο αειφόρου ανάπτυξης. Μελέτες αντιπλημμυρικών έργων, συγκοινωνιακών ρυθμίσεων, πεζοδρομήσεις, αναβάθμιση πλατιών με ενίσχυση του πράσινου κλπ. Βελτίωση υπαρχουσών υποδομών, βρεφονιπιακών σταθμών, σχολείων, αθλητικών γηπέδων και γυμναστηρίων, κλειστών και ανοιχτών χώρων, θεάτρου, κινηματογράφου, γραμμάτων και τεχνών. Επαναλειτουργία του κινηματοθεάτρου ΕΦΗ και αξιοποίηση του θεάτρου Φίνικα που έχει ξεχαστεί η ύπαρξή του. Αξιοποίηση σχολικών υποδομών τις απογευματινές ώρες για πολιτιστικές δραστηριότητες στη συνοικία. Ενίσχυση της περιφέρειας του Δήμου που είναι παραμελημένη. Πολιτιστικά στέχια και αθλητικές δράσεις για την νεολαία. Ενίσχυση των ερασιτεχνικών ομάδων πολιτισμού, θεάτρου, εικαστικών κλπ. Με ιδιαίτερη έμφαση στις δημιουργίες των εκπαιδευτικών κοινοτήτων. Ειδικότερα στη συγκεκριμένη πολιτική οικονομική συγκυρία προκρίνουμε ήπιες παρεμβάσεις χαμηλού κόστους σε κάθε γειτονιά με σεβασμό στο περιβάλλον, τέτοιες που να βελτιώνουν την καθημερινότητα των δημοτών. Ευρείες πεζοδρομήσεις, ποδηλατοδρόμους και τεντροφυτεύσεις και γενικά ό,τι βοηθά το ζωντάνεμα της γειτονιάς και τη σύσφυξη των σχέσεων των πολιτών. Είμαστε αντίθετοι στα έργα βιτρίνας, στα έργα υψηλού κόστους
και χαμηλής αποτελεσματικότητας που προωθεί η σημερινή διοίκηση του Δήμου, όπως η συνεχής ανακατασκευή υπαρχουσών πλατιών και παιδικών χαρών. Θεωρούμε σημαντικό να εξασφαλίσουμε ελεύθερους χώρους για μελλοντική αξιοποίηση που θα βελτιώνουν το απαράδεκτα χαμηλό ποσοστό πράσινου που υπάρχει στην πόλη. Δεσμευόμαστε για την απελευθέρωση του δημοτικού άλσους από μη συμβατές χρήσεις όπως το εκθεσιακό κέντρο και υποδομές καθαριότητας, καθώς και για την υπεράσπιση του ποικίλου όρους από καταβατητές. Θα στηρίξουμε την πολιτιστική δραστηριότητα και το δικαίωμα στην άθληση με συμμετοχή των νέων και των φορέων της πόλης. Θα δώσουμε σε όλους τη δυνατότητα για ελεύθερη πρόσβαση στο ίντερνετ, ξεκινώντας από τις πλατείες και τα δημοτικά πάρκα. Τρίτο μέτωπο. Στήριξη της παραγωγικής ανασυγκρότησης της πόλης. Δήμος διεκδικητικός, για να περιέλθουν κονδύλια από την κεντρική εξουσία στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μέγιστη αξιοποίηση των προγραμμάτων ΕΣΠΑ, ΟΕΔ κλπ. Και διεκδικητική συνεργασία με την περιφέρεια, με τη νέα περιφερειάρχη τη Ρένα Διδούρου, για την ανακούφιση των ανέργων, των μικρομεσαίων, επαγγελματοβιοτεχνών και εμπόρων που έβαλαν ή κινδυνεύουν να βάλουν λουκέτα. Εκπόνηση στρατηγικού αναπτυξιακού σχεδίου από κοινού με τους ενδιαφερόμενους, με τις συλλογικότητες που υπάρχουν στο Δήμο και τους αρμόδιους επιστημονικούς φορείς για την προστασία των θέσεων εργασίας, τη μείωση της ανεργίας καθώς και την προάσπιση των μικρομεσαίων επαγγελματοβιοτεχνών και εμπόρων από τον αθέμητο ανταγωνισμό των μεγάλων ιδιωτικών συμφερόντων που σφίγγουν σαν μέγενοι γύρω από την πόλη. Ανατροπή των σχεδίων ανέγερσης εμπορικού κέντρου στο οικόπεδο πρώην ιδιοκτησίας Μουζάκη, με αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον, αλλά και στη λειτουργία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της πόλης μας. Για μια ανάπτυξη που θα σέβεται το περιβάλλον, θα διασφαλίζει ποιότητα ζωής και συνθήκες σταθερής εργασίας. Για μια ανάπτυξη όχι μόνο με τυφλά οικονομικά κριτήρια, ούτε μόνο με ηγετικό κυρίαρχο ρόλο του Δήμου, αλλά με ταυτόχρονη συμμετοχή όλων των πολιτών σε βάση ανθρώπινη με ενεργητική αλληλεγγύη. Τέταρτο μέτωπο. Δημοκρατικοί θεσμοί. Συμμετοχή πολιτών και φορέων για τη συνδιαμόρφωση των στόχων του Δήμου. Δήμος λειτουργικός, με αποκέντρωση των υπηρεσιών στις δημοτικές κοινότητες. Εφαρμογές σύγχρονων μεθόδων ηλεκτρονικής ενημέρωσης και διαδικτυακής πύλης για την υποβολή και ικανοποίηση αιτημάτων των πολιτών. Θεσμός ηλεκτρονικών δημοψηφισμάτων. Διαφάνεια και δημοκρατικός έλεγχος. Ο σχεδιασμός του μέλλοντος της πόλης πρέπει να βασίζεται στην ενεργή συμμετοχή πολιτών, κοινωνικών και άλλων φορέων. Ο ίδιος ο Δημότης πρέπει να μπει στους θεσμούς, να ασκήσει εξουσία, να μην είναι απλός θεατής. Φυσικά, ο βαθμός επιτυχίας των πιο πάνω στόχων μας εξαρτάται από την απελευθέρωση της τοπικής αυτοδιοίκησης, ώστε να πάψει να αποτελεί το μακρύ χέρι των κυβερνητικών επιλογών. Δεν υπάρτιμά με τις δυνατότητες ενός Δήμου που λειτουργεί στο πλαίσιο μνημονιακών πολιτικών και του καλλικράτη, με συνεχή από πλευράς πολιτείας στέρηση των τακτικών εσόδων του. Ο Δήμος είναι προφανές ότι επιβάλλεται να περιέλθει σε αντιμνημονιακά χέρια, ώστε να μπορεί να στηρίξει μελλοντικά μια άλλη προοδευτική πολιτική που θα ακολουθήσει στο μέλλον σε κυβερνητικό επίπεδο. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, δυνάμεις που εφάρμοσαν νεοφιλελεύθερες πολιτικές των μνημονίων και του καλλικράτη, όπως αυτή της διοίκησης Παχατουρίδη, που δεν έρθωσαν ούτε μια φορά το ανάστημά τους απέναντι στις πολιτικές που κατέστρεφαν την κοινωνία της πόλης και της χώρας, που δεν βρέθηκαν ούτε μια φορά στο πλευρό των αγωνιζόμενων συμπολιτών μας για την ανατροπή της μνημονιακής λέλαπας, δεν μπορούν να ξεγελάσουν κανένα με όψιμες αντιμνημονιακές κορώνες. Εμείς μιλάμε ξεκάθαρα και λέμε ότι η πολιτική που οδήγησε τη χώρα στην καταστροφή έχει όνομα και επώνυμο. Λέγεται δυνάμεις της συγκυβέρνησης και είναι ιστορικά συνυφασμένη με την καταστροφή της χώρας, τη φτωχοποίηση της κοινωνίας, την ανεργία, τον εξωστραγισμό των νέων, τη θλίψη και την απόγνωση. Θέλουμε όλα αυτά να αλλάξουν. Πρέπει ο λαός να κατανοήσει με ποιους θα πάει και ποιους θα αφήσει. Μπορούμε να βαδίσουμε ενωμένοι στον αγώνα για να ξαναδώσουμε την ελπίδα στο χτυπημένο βάναυσα από τις ακολουθούμενες πολιτικές τα τελευταία χρόνια. Μπορούμε να βαδίσουμε ενωμένοι. Όλοι όσοι
δεν είχαμε και δεν έχουμε καμιά σχέση με τη διαπλοκή, τις μίζες, τις offshore, τις ΜΚΟ. Όλοι εμείς, οι απλοί άνθρωποι που παλεύουμε σκληρά με την καθημερινότητα για την επιβίωση τη δική μας και της οικογένειάς μας, αλλά ταυτόχρονα δείχνουμε έμπρακτα πνεύμα αλληλεγγύης στους συνανθρώπους μας που πλήττονται από τη βαρβαρότητα της πολιτικής που ακολουθείται τα τελευταία χρόνια. Ήρθε η στιγμή που οι υγιείς δυνάμεις του τόπου θα δώσουν στον καθένα αυτό που του αξίζει. Ήρθε η στιγμή να βάλουμε στο περιθώριο τα πρόσωπα που υπηρετούν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο το φαύλο διεφθαρμένο πολιτικό σύστημα. Με τη δική σας στήριξη, με τη στήριξη των ανθρώπων που προβληματίζονται, ενεργούν και αντιμάχονται τις πολιτικές της απόγνωσης, θα ορθώσουμε το ανάστημα αυτής της πόλης. Θα κάνουμε τον Περιστεριώτη και πάλι περήφανο, γιατί δεν είναι απλός θεατής, αλλά ενεργός πολίτης που θα συμβάλλει ουσιαστικά στη διαμόρφωση της νέας πόλης. Με τους κατοίκους της να επικοινωνούν και να συμμετέχουν στα κοινωνικά δρόμενα. Να ξανακερδίζουν τη ζωή τους. Με το λαό της πόλης κοντά μας αποτελούμε εγγύηση ενότητας και προοπτικής. Θα αλλάξουμε το ήθος και το ύφος της δημοτικής διοίκησης. Χωρίς ίχνος αλαζονίας και έπαρσης. Οι πολίτες θα μας εμπιστευτούν γιατί διαβάζουν στα μάτια μας την αλήθεια. Βλέπουν στα μάτια μας τις δικές τους ελπίδες και τα δικά τους όνειρα. Μας εμπιστεύονται γιατί μας είδαν δίπλα τους στους αγώνες. Στους αγώνες στο πλευρό των απολυμένων. Στην πάλη ενάντια στο κλείσιμο των μονάδων του ΕΟΠΗ. Στους αγώνες για την παιδεία, τη δημοκρατία και την ελευθερία. Στις ομάδες αλληλεγγύης διαφόρων μορφών που στήσαμε με άλλους συμπολίτες μας για να προασπίσουμε ανθρώπινα δικαιώματα όπως αυτά της τροφής, της υγείας και της στέγης. Δηλώνουμε πάντα παρόντες στην πάλη για την προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Μας εμπιστεύονται γιατί γνωρίζουν ότι δεν έχουμε καμία σχέση με τα μέσα μαζικής διαστρέβλωσης, τα διαπλεκόμενα συμφέροντα, τις μίζες και τις μερεμούλες. Το μοναδικό κίνητρό μας είναι το χρέος. Το χρέος να σταθούμε στο πλευρό των αδικημένων, των μισθωτών, των συνταξιούχων, των ανέργων και των επαγγελματιών που έβαλαν λουκέτο. Των νέων που τους στέρισαν το δικαίωμα στο όνειρο. Με αυτούς τους ανθρώπους που πρέπει πρώτα να σταθούν όρθιοι, θα ονειρευτούμε και θα σχεδιάσουμε τη νέα πόλη. Πρέπει λοιπόν ο καθένας από εμάς να δώσει το δικό του αγώνα για την υπεράσπιση της αλήθειας. Κανείς δεν πρέπει να παγιδευτεί από τις προεκλογικές διαστρεβλώσεις που θα είναι το επόμενο διάστημα στην ημερήσια διάταξη. Για όλους αυτούς τους λόγους κάνουμε έκκληση σε όλους τους περιστεριώτες και τις περιστεριώτισσες, στις υγιείς δυνάμεις αυτού του τόπου που δεν έχουν καμία σχέση με τα διαπλεκόμενα, τις μίζες και τις ρεμούλες. Κάνουμε έκκληση στους πολίτες που μάχονται με τη σκληρή καθημερινότητα να πάμε μαζί για την νίκη. Για να οργανώσουμε μαζί την πόλη και τους ανθρώπους της απέναντι στην κρίση. Για να κρατήσουμε τους ελεύθερους χώρους και να δημιουργήσουμε μια πόλη με ανοιχτά παράθυρα στο πράσινο. Για να υπάρχουν τα πολιτιστικά και αθλητικά δρόμενα και η συμμετοχή μας σε αυτά, δίνοντας χρώμα στην καθημερινότητά μας. Για να συνδέσουμε τις συνοικίες με δρόμους ποδηλάτου. Για μια πόλη προσβάσιμη και λειτουργική για τους ανθρώπους που έχουν αναπηρία. Για να ζουν οι άνθρωποι αρμονικά με το περιβάλλον και με τα ζώα που πρέπει να προστατεύονται. Για να γίνει το Περιστέρι μας η πόλη που ονειρευόμαστε με δημοκρατία, συμμετοχή και αλληλεγγύη για όλους χωρίς εξαιρέτηση. Περιστεριώτισσες και περιστεριώτες, η δύναμή μας είναι το κοινό μας όνειρο να δούμε την πόλη όμορφη και λειτουργική. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει πρώτα να δώσουμε χέρι βοήθειας σε όσους έχουν εγκλωβιστεί στα ερείπια που αφήνει πίσω της η μνημονιακή καταστροφή που συνεχίζεται. Σας καλούμε να στηρίξετε την παράταξη των ενεργών πολιτών για την ανατροπή στο Περιστέρι, καθώς και την υποψηφιότητα για την περιφέρεια της Αττικής, της Ρένας, της Δούρου. Να στηρίξετε τις δυνάμεις που αγωνίζονται με συνέπεια για την ανατροπή αυτής της πολιτικής βαρβαρότητας. Όλοι μαζί πάμε για την νίκη στο Δήμο και στην περιφέρεια. Να κάνουμε το Δήμο και την περιφέρεια αντιμνημονιακά προπύργια που θα στηρίζουν τη μεγάλη προοπτική της χώρας και των πολιτών της. Πάμε μαζί για την νίκη της πόλης και των βασανισμένων της. Οι δίκαιοι αγώνες μας θα συνεχιστούν
και θα ξαναφέρουν το χαμένο χαμόγελο και τη ζεστασιά στα χείλη των θυμάτων της πολιτικής βαρβαρότητας. Μαζί για την ανατροπή και για την νίκη.